πνεύματι σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου Ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Διαγενωμένου του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή, η Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, η γόρασαν αρώματα, ή να ελθούσε αλήψωση των Ιησούν. Και λίαν πρωί της μιας των Σαββάτων, έρχονται επί των μνημείων ανασύναντος του ηλίου. Έλεγον δε προς αυτάς, της αποκυλής ημίν θολήτων επ' της θύρας του μνημείου, και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι από εκείνης θεολήθος, ήγαρ μέγας χόδρα, και εισελθούσε εις το μνημείον, είδον νεανίσκον καθήμενον εν της δεξής, περιβεβλημένον στολήν λευκήν και εξεφανδίστησαν. Ο δε λέγει αυτές, μη εκφανδίστε. Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών, των ευσταυρωμένων, ουκ γέρθη, ουκ εστινόδε. Είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλλυπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο ότι προάγει ημάς στην Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε, καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδενή είπων, εφοβούν το Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζώπιο και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νικαία είχε εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός ανέστη.
Αναστάσεως σήμερα λαμπριζόμενα. Μαζί